Σήμερα θα κάνουμε ένα sin haul. Θα σας δείξω τι πήρα. Θα αρχίσουμε με αυτήν εδώ την μπλούζα. Είναι λευκή, είναι πάρα πολύ μαλακή, ωραία ποιότητα. Έχει ένα σχισηματάκι στο πλάι και είναι έτσι λίγο πιο μακριά μπλούζα, μου αρέσει πολύ. Αυτό είναι ένα φόρεμα, είναι αρκετά μακρύ. Είναι πρασινάκι, έτσι λίγο σκούρο. Έχει ένα σκίσιμο στο πλάι. Λίγο μαζεύει στο πλαϊνό στη μέση. Αυτό είναι μια θήκη σαν δερμάτινη, ας πούμε, η οποία μπορείς να την κρεμάσεις και να βάλεις μέσα τα γυαλιά σου, είτε να τα βάλεις μέσα και να την κλείσεις, να τη βάλεις στη βαλίτσα σου, στη τσάντα σου και να την πάρεις μαζί. Πολύ ωραία. Αυτή είναι μια στέκα μαλλιών, η οποία έχει κοτσίδα με τρίχες μαλλιών, αλλά δυστυχώς είναι πιο σκούρη από τα δικά μου τα μαλλιά. Πήρα στη συνέχεια ένα τσαντάκι, το οποίο είναι για να βάζεις μέσα το τάμπλετ σου ή το κινητό σου ή διάφορα άλλα πραγματάκια. Είναι πολύ μαλακή και πάρα πολύ ωραία ποιότητα. Στη συνέχεια θα σας δείξω ένα κολλιέ, διπλό κολλιέ. Τα κολλιέ της Shein είναι για τα χρήματά τους, βασικά είναι πάρα πολύ οικονομικά. Εντάξει, θα σου κρατήσουν 2-3 μήνες να τα φοράς συνέχεια και να κάνεις και μπάνιο. Στη συνέχεια θα μαυρίσουν, θα τα πετάξεις, αλλά για τα χρήματα που έχουν δεν σε πειράζει γι' αυτό καθόλου. Είναι ωραίο, είναι διπλό κολλιέ, έχει ένα στρογγυλό με στρασάκια και ένα ίσιο μεταλλικό, μου αρέσει. Και είχε πάρα πολύ ωραίο κουτάκι αυτό το συγκεκριμένο. Αυτό είναι ένα κόσμημα για τα μαλλιά. Το φοράς στο κεφάλι σου και δείχνει πάρα πολύ ωραία. Εγώ το πήρα βασικά για να κάνω κάποιο μακιγιάζ και να το φορέσω. Δεν θα το φορέσω να βγω έξω, εννοείται. Μου άρεσε. Έχει και ένα στρασάκι μπροστά. Και στη συνέχεια πήρα μία τσάντα, η οποία είναι για να βάλεις μέσα το λάπτοπ. Το εσωτερικό είναι ωραίο βελουτέ, μαλακό. Είναι χοντρή αρκετά. Δεν θα πάθει τίποτα το λάπτοπ εκεί μέσα, σίγουρα. Έχει και 2 χεράκια έτσι από τη μία και από την άλλη για να το κρατάς. Είναι από τις καλύτερες αγορές που έχω κάνει από Shein. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ καλή ποιοτικά. Έχει και ένα λουράκι μεγάλο για να την κρεμάς στον ώμο. Μου άρεσε υπερβολικά, θα έλεγα. Είναι φανταστική ποιότητα. Δεν το περίμενα. Αυτή σας την προτείνω. Και έχει διάφορα χρώματα βέβαια και σχέδια. Συνέχεια πήρα ένα eyeliner για μένα φυσικά. Από τη μία πλευρά είναι τύπου έτσι σαν μαρκαδοράκι και από την άλλη έχει ένα σχεδιάκι eyeliner σαν στάμπα, για να μπορέσεις να βγάλεις πιο όμορφα και εύκολα το σχήμα του eyeliner. Το βλέπετε, τέλειο. Μου άρεσε.